χώρος είναι υπέροχος. Φεύγω από την Νάπολη και πάω στο Βεζούβιο. Στην Νάπολη η οδήγηση είναι πραγματική πρόκληση. Ο Βεζούβιος βρίσκεται 25 με 30 λεπτά από την Νάπολη. Μπορεί να πάτε με πολλά μέσα μεταφοράς. Επίσης μπορείτε να πάτε στη Πομπία. Μπορείτε να το συνδυάσετε και τα δύο μέσα σε μία μέρα. Εγώ προτίμησα να το συνδυάσω με την ακτή του Αμάλφη και ο δρόμος με τις χίλιες στροφές. Ο Βεζούβιος είναι βουνό ηφαίστειο στις δυτικές ακτές της Ιταλίας, 12 χιλιόμετρων από την Νάπολη. Σε απόσταση αναπνοής είναι και η πόλη Ερκολάνο, από την οποία περνάς για να φτάσει στο διάσημο βουνό. Λοιπόν, έχω φτάσει, είμαι λίγο πριν το Βεζούβιο, το κρατήριο. Πρέπει να κάνετε κράτηση για το πάρκινγκ από την προηγούμενη μέρα καλύτερα. Παρκάρεις το αυτοκίνητο και μετά υπάρχουν μικρά mini bus που 6 ευρώ έχει το πάρκινγκ, 3 ευρώ έχει αν θέλετε να σας πάει με το mini bus, αλλιώς είναι 3 χιλιόμετρα μέχρι πάνω, μπορείς να περπατήσεις. Είμαι μπροστά από την είσοδο για το κρατήριο το Βεζούβιο, το κόνο δηλαδή, έτσι το λένε εδώ. Είμαι λίγο δυσαρεστημένος βέβαια, γιατί μόλις πληροφορήθηκα ότι δεν υπάρχουν εισιτήρια μέχρι τέλος του μηνός. Κράτηση για πάρκινγκ κάναμε, το πληρώσαμε. Πληρώσαμε και το εισιτήριο να μας ανεβάσει το mini bus και μας λένε εισιτήρια μόνο online και online εισιτήρια δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω να μπω. Θα δούμε. Τελικά δεν θα μπορέσω να ανέβω μέχρι το κόνο, μέχρι το κρατήριο. Αρκετά απογοητευμένος. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ περίπλοκη. Επίσης, όπως είναι στην Ελλάδα, έπρεπε να δοθεί ειδική άδεια από το πρόεδρο του πάρκου και πάει λέγοντας να μην σας εξηγώ. Δεν θα μπορέσω να ανέβω μέχρι πάνω, αλλά πιστεύω τουλάχιστον να μπορώ να πετάξω τον drone και έτσι να σας πω και ορισμένες λεπτομέρειες για το Βεζούβιο. Τη μορφή και τη διαμόρφωση που έχει σήμερα ο Βεζούβιος την πήρε μετά από την έκρηξη του 79 μετά Χριστού, αν και οι διάφορες εκρήξεις που έγιναν αργότερα προξένησαν μερικές μεταβολές στην όψη του. Ο
Βεζούβιος έχει περιφέρεια βάσης 45 χιλιόμετρα και η διάμετρος του κρατήρα του είναι 570 μέτρα περίπου. Το ύψος το μεταβάλλεται μετά από κάτι ισχυρή έκρηξη και είναι σήμερα 1180 μέτρα. Οι πλαγιές του βουνού είναι κατάφυτες από κήπους και αγκρούς μέχρι ένα ορισμένο ύψος. Ιδιαίτερα ευδοκιμούν τα αμπέλια από αρχαιοτά των χρόνων. Τα κρασιά του Βεζούβιου τα εκτιμούσαν ιδιαίτερα από τη ρωμαϊκή εποχή και σήμερα είναι περιζήτητο το θαυμάσιο κρασί Λάκρυμα Κρίστη, δάκρυα του Χριστού, που παράγεται από τους αμπελιοκαλλιεργητές της περιοχής. Η έκρηξη του Βεζούβιου στις 24 Αυγούστου του 79 μετά Χριστού κατέκλυσε τις αρχαίες ρωμαϊκές πόλεις Πομπία, Ηράκλειο Καμπανίας, το σημερινό Ερκολάνο, Οπλοντζίντα και Σταβιές, καθώς και αρκετούς άλλους οικισμούς. Σύμφωνα με μια νέα έρευνα που είδε πρόσφατα το φως της δημοσιότητας, χρειάστηκαν μόλις 15 λεπτά για να εμφανιστεί στις 24 Αυγούστου του 79 μετά Χριστού η πόλη της Πομπίας από το ηφαίστειο του Βεζούβιο. Όπως αναφέρει ο Guardian, οι περίπου 2.000 άνθρωποι που έχασαν τη ζωή τους δεν πέθαναν από την ηφαιστειακή λάβα, αλλά πέθαναν από ασφυξία. Η πυροκλαστική ροή, ένα πυκνό γρήγορο ρεύμα στερεοποιημένων κομματιών λάβας, ηφαιστειακής τάχτης και καυτών αέριων, περικύκλωσε την Πομπία μέσα σε λίγα μόλις λεπτά από τη στιγμή της έκρηξης. Η έρευνα έδειξε πως οι θερμοκρασίες έφτασαν τους 555 βαθμούς Κελσίου όταν το πρώτο νέφος τάχτης χτύπησε την πόλη. Θερμοκρασίες αρκετά υψηλές για να προκαλέσουν άμεσο θάνατο, αφήνοντας μόλις λίγα εκατοστά τάχτης στο έδαφος. Οι κάτοικοι της Πομπίας δεν είχαν διέξοδο διαφυγής από την περιοχή. Μάλιστα, πολλοί εξ αυτών έχασαν τη ζωή τους μέσα στα σπίτια τους, στους δρόμους και τις πλατείες. Άλλες μεγάλες εκρήξεις έγιναν το 1795, το 1872 και το 1906, που προκάλεσαν μεγάλες καταστροφές και θανάτους πολλών ανθρώπων. Οι επιστήμονες προειδοποιούν πως τα κτίρια που υπάρχουν σήμερα γύρω από την κόκκινη ζώνη του Βεζούβιο και φιλοξενούν 700.000 ανθρώπους πρέπει να ενισχυθούν για να προστατεύσουν τους κατοίκους από τις θερμικές επιπτώσεις μιας μελλοντικής έκρηξης στην περίπτωση που δεν είναι εφικτή η γρήγορη εκένωση. Οπότε ανακεφαλαιώνω. Μην έρθετε εδώ πάνω εάν δεν έχετε εξασφαλίσει το εισιτήριό σας online. Καλό είναι να τσεκάρετε ένα μήνα πριν τι γίνεται και μετά να ξεκινήσει τη διαδικασία για πάρκινγκ και όλα τα υπόλοιπα. Εντάξει. Καλό είναι που το έπατε ένας, οπότε να το μάθουν και οι άλλοι. Συνεχίζουμε. Παρόλο τον δεδομένο κίνδυνο που διατρέχουν οι κάτοικοι, η περιοχή γύρω από το Βεζούβιο είναι και σήμερα πυκνά κατοικημένη, γιατί το φυστιογενές έδαφος στους πρόποδες και στις πλαγιές του βουνού είναι εξαιρετικά εύκολο. Απίστευτο θέα εδώ. Φαίνεται όλη η Νάπολη. Όλη. Αυτός είναι ο δρόμος που κατεβαίνουμε κάτω. Αυτό ήταν λοιπόν Βεζούβιο, συνεχίζουμε για άλλα. Λοιπόν, επόμενη στάση, μάλλον επόμενος προορισμός που θέλω να κάνω, Αμάλφι Κόστ. Σορέντο, Ποζιτάνο, Αμάλφι. Θα περάσουμε από τον δρόμο με τις 1000 στροφές. Θα περάσουμε όμορφα, μείνετε μαζί μου. Έχει τόσο πολύ κίνηση, έτυχε να είναι και Σαββατοκύριακο. Σορέντο.
Τι να κάνουμε. Σαν να πάρω μία ανάσα και να απολαύσω τη θέα, το Σορέντο. Μέσα σε μία μέρα μπορείτε να κάνετε Βεζούβιο, να συνεχίσετε μετά να κάνετε Πομπία και αν είστε γρήγοροι μπορεί να κάνετε και Αμάλφι Κόστ. Ανάλογα τι θέλετε να κάνετε και ανάλογα πόσο χρόνο θέλετε να ξοδέψετε. Είναι όλα στον δρόμο σου. Φτάσαμε Σορέντο. Να δούμε πού θα παρκάρουμε τώρα. Το Σορέντο είναι πόλη με 16.000 κατοίκους περίπου, με θέα τον κόλπο της Νάπολης και το Βεζούβιο. Δημοφιλής τουριστικός προορισμός εδώ και περισσότερο από έναν αιώνα. Το Σορέντο είναι μια πόλη χαλάρωσης και το ιδανικότερο μέρος για να γνωρίσετε καλύτερα την Dolce Vita της Ιταλίας. Εδώ φυσάει άλλος αέρας. Πάω στο λιμάνι κάτω, δεν ξέρω αν θα βρω να παρκάρω. Δεν ξέρω καν αν έχει πάρκινγκ. Έχω φτάσει στο Σορέντο, συγκεκριμένα είμαι στο λιμάνι. Σήμερα η θερμοκρασία είναι πολύ καλή, πάνω από 27 βαθμούς. Χθες τρόμαξα λίγο. Λοιπόν, εδώ είναι το λιμάνι, από εδώ φεύγουν καραβάκια για Κάπρι και Ίσια. Για αυτά τα δύο νησιά φεύγουν πλοία και από το λιμάνι Μόλο Μπεβερέλο της Νάπολης, με κόστος εισιτηρίων από 20 ευρώ το άτομο. Και επίσης κάνουν και τον γύρο εδώ της Ριβιέρας μέχρι το Ποζιτάνο, Αμάλφι. Μπορείτε να επισκεφτείτε το καταπράσινο πάρκο Βίλα Κομουνάλε με τους υπέροχους κήπους και την απολαυστική θέα προς την Νάπολη και το Βεζούβιο. Από εκεί μπορείτε να περπατήσετε ή να πάρετε το lift προς τη Μαρίνα Πίκολα, όπου βρίσκομαι εγώ. €10 το εξαπλώστρα. Εδώ. Πολύ ωραία ησυχία, δεν είναι άσχημα. Είναι όμορφο, είναι όμορφο. Κάπου εδώ περιμένει να βγει και η Σοφία Λόρεν τώρα. Η φήμη του Σορέντο ως τουριστικός προορισμός εκτοξεύτηκε στη δεκαετία του 60, όταν η διάσημη Ιταλίδα ηθοποιός Σοφία Λόρεν ξεκίνησε να κινηματογραφεί τις ταινίες της εδώ και προσέλκυσε το παγκόσμιο jet set. Κάπως έτσι είναι η παραλία εδώ στο Σορέντο, διαφορετικό στυλ, όπως βλέπετε, και είναι στη σειρά όλα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άλλη μια πρόταση για αυτούς που είναι λάτρες των θαλασσινών εδεσμάτων είναι η Μαρίνα Γκράντε, ένα ψαροχώρι 15 λεπτά περπάτημα από Μαρίνα Πίκολα. Λοιπόν, η ζέστη γίνεται αφόρητη, είναι μεσημέρι. Έχει έρθει η ώρα να αποχωρήσω από το Σορέντο. Περνάνε και τα όμορφα πιάτα από εδώ και τα κορίτσια τα όμορφα.
Τα λέμε. Bye. Βεβαίως δεν είναι μόνο αυτή η θάλασσα που βλέπετε, έτσι. Είναι γεμάτο με παραλίες και με κολπίσκους και με εγκαταστάσεις, σε πάση περιπτώσει, για να κολυμπήσεις. Και ανεβήκαμε στην πλατεία. Stop. Να περάσουν οι άνθρωποι. Εάν θέλετε να αισθανθείτε το ρυθμό των Ιταλών, καθίστε για ένα απεριτίβο ή ένα καφεδάκι στην κεντρική πλατεία Πιάτσα Τάσο, περπατήστε στα εμπορικά σοκάκια της πόλης, πάρτε ένα λεμοντσέλο και βυθιστείτε στην καθημερινότητα των τόπιων. Άλλος αέρας φυσάει εδώ. Ξεκίνησε η κίνηση. Γενικώς δεν έχει σταματήσει η κίνηση. Τέλη Μαΐου, μόνος όπως πάντα και ένα road trip στο Ιταλικό Νότο. Μια μοναδική εμπειρία σε ένα από τα πιο όμορφα σημεία της Ιταλίας, στην κοσμοπολίτικη Κοστιέρα Αμαλφιτάνα και στον δρόμο με τις 1000 στροφές. Α, ωραίο το δέντρο. Τέλειο. Ορίστε και ο δρόμος με τις 1000 στροφές. Είναι ιστορικός ο δρόμος αυτός, καθώς κατασκευάστηκε από το Φερνάντο τον Β και ολοκληρώθηκε το 1852 για να ενώσει τότε το Σορέντο με το Σαλέρνο. Στενός, γεμάτος στροφές, κρεμασμένος από το βράχο με περίπου 50 χιλιόμετρα μήκος. Σε αυτό τον δρόμο θα συναντήσει τα ομορφότερα χωριά της Ιταλικής Ριβιέρας. Ο δρόμος με το αριθμό 163 μοιάζει σαν να αιωρείται. Από τη μία ο γκρίζος επιβλητικός κάθετος βράχος και από την άλλη η θάλασσα που μοιάζει να έχει πάρει το χρώμα των δέντρων που τον αγκαλιάζουν. Ένας δρόμος που ενώ με δυσκολία χωράνε αντικριστά δύο αυτοκίνητα, οι Ιταλοί μηχανόβοι μπαίνουν πλαγιασμένοι στις στροφές, γλύφοντας την άσφαλτο, νομίζοντας ότι είναι ο Βαλεντίνο Ρώση. Λοιπόν, σταμάτησα ενδιάμεσα από το Σορέντο και το Ποζιτάνο. Το Ποζιτάνο είναι ακριβώς πίσω μου. Είναι άλλης φύσης, είναι διαφορετική αρχιτεκτονική. Πάμε να το δούμε. Γίνεται λίγο χαμούλης, όχι λίγο, χαμός γίνεται. Το Ποζιτάνο, αμφιθεατρικά χτισμένο, βρίσκεται στην επαρχία Σαλέρνο Καμπανίας, στη Νότια Ιταλία. Η τελευταία καταγραφή το 2022 αναφέρει περί τους 3.800 μόνιμους κατοίκους και αποτελεί τμήμα της ακτής του Αμάλφι, η οποία ανακηρύχθηκε μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO το 1997. Λοιπόν, να σας πω τώρα τι γίνεται και με το πάρκινγκ. Όπως βλέπετε, πάρκινγκ δεν έχει και υπάρχει και πάρα πολλά ιδιωτικά πάρκινγκ. 10 ευρώ την ώρα και μίνιμουμ μπορεί να το αφήσει 3 ώρες. Άρα 30 ευρώ είναι το ελάχιστο. 30 ευρώ ένα παρκάρις. Αυτά είναι. Και όμως βρήκα πάρκινγκ. Πάμε τώρα να κάνουμε μια γρήγορη βόλτα κάτω, να δούμε πώς είναι.
μόλις 20 λεπτά από το Σορέντο, το Ποζιτάνο σε προσκαλεί να περιπλανηθείς στα στενά του Ντρομάκια με τα πολλά σπίτια, σχεδόν όλα κρεμασμένα στους βράχους, με λευκά και χρωματιστά σπίτια, χτισμένα με τέτοιο τρόπο που απορείς πως στέκονται όρθια. Εδώ δεν χρειάζεται να διαλέξεις ανάμεσα στο βουνό και τη θάλασσα. Θα δεις αμμώδες ακτές της θάλασσας να ενώνονται σε μία εικόνα με τα βουνά λαθάρι, δημιουργώντας μια απόκοσμη ατμόσφαιρα. Εκτός από τα μαγευτικά φυσικά τοπία, το Ποζιτάνο είναι γνωστό για την πολύχρωμη αρχιτεκτονική του. Και τώρα, τι λέω συνέχεια εγώ όπου πάω? Παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Έτσι και το Ποζιτάνο δεν αποτελεί εξαίρεση. Συνάντησα μία παρέα από την Αθήνα που κάνουν ολιγοήμερες διακοπές στην Νάπολη και στην ακτή του Αμάλφη. Επίσης υπάρχουν αρκετές παραλίες στο Ποζιτάνο και γύρω από αυτό. Η Μαρίνα Γκράντε είναι η πιο διάσημη παραλία του Ποζιτάνου, αγαπημένη των ντόπιων, των τουριστών αλλά και των διασημοτήτων. Διαθέτει ομπρέλες, απλώστρες, ντουζιέρες και βρίσκεται πολύ κοντά σε εστιατόρια και μπαρ. Ακόμη υπάρχουν υποδομές για άτομα με αναπηρία. Έτσι λειτουργεί το σύστημα εδώ. Παίρνεις το ασανσέρ και κατεβαίνεις στο ξενοδοχείο. Καλό! Ποζιτάνο λοιπόν. Αυτό είναι, όπως το βλέπετε, πολύ όμορφο. Συνεχίζω τη βόλτα μου. Παιδιά, δεν πάω παρακάτω. Έχει πολλά σκαλιά και πολλές ανηφόρες επίσης. Έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε. Επόμενη στάση, Αμάλφη. Πάμε στο αυτοκίνητο να φύγουμε. Τα σοκάκια και οι γραφικές πλατείες στο Ποζιτάνο γεμίζουν με κόσμο και μουσική κάθε καλοκαίρι. Εάν ψάχνεις για πιο ήρεμες διακοπές, επισκέψου το διάσημο ιταλικό χωριό το Μάιο ή το Σεπτέμβριο, που έχει λιγότερο κόσμο για να απολαύσει τη χαλαρή ατμόσφαιρα του χωριού. Κάθε γωνία του Ποζιτάνο κρύβει και από μία έκπληξη. Από τις εντυπωσιακές του εκκλησίες, τα μαρμάρινα συντριβάνια, τα κτίρια με τους πλουμιστούς τοίχους και τα φυσικά του τοπία. Το χωριό του Ποζιτάνο είναι ένας πολύχρωμος παράδεισος. Να αφηρείσαι, να μοιράζεσαι, να κόβεσαι σε 1000 κομμάτια. Αυτό λέγεται πρόσθεση, άνθρωπε. Θολή καρδιά. Βούρκο αντικρίζεις ή το καθαρό νερό. Πρόσεξε μονάχα, το ησύχασα να μην σημαίνει σάπισα, αλλά άντισα. Έτσι να μην σωπαίνεις. Με αυτούς τους στίχους, γεμάτα νόημα από το βιβλίο «Οι στροφές και ο δρόμος» του Νίκη Χέμ, θέλω να σας προβληματίσω λίγο και να σας κάνω να ταξιδέψετε πίσω στο παρελθόν, να σκεφτείτε το παρόν και να ονειρευτείτε το μέλλον. Συγχωρέστε με γι' αυτό.
Το Αμάλφι είναι ιδανικός προορισμός αν θέλεις να περάσεις τις διακοπές σου δίπλα σε πανέμορφες ακτές, αν αγαπάς τη τέχνη, τη φύση και τα φεστιβάλ. Στο Αμάλφι θα απολαύσεις μέρες χαλάρωσης δίπλα στη θάλασσα, σένιαστες βόλτες σε εκπληκτικά τοπία και πεντανόστιμες μπουκές από την εξαιρετική τοπική κουζίνα του. Να και ένα εργαλείο. Καλό. Είμαι στο διάσημο Αμάλφι. Όπως έλεγα πιο πριν, το Αμάλφι πρέπει να είναι πιο κοσμοπολίτικο. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Και όντως, ναι, είναι πιο όμορφο από πώς ήταν. Έχει μια άλλη λάμψη, να το πω έτσι. Αλλά τα έχω μια ολοκληρωμένη άποψη αφού του γυρίσω. Και έχω την αίσθηση ότι έχω το χρόνο. Οπότε πάμε να το δούμε. Το λιμάνι είναι εδώ. Βρήκα parking, by the way. Έτσι. Μία θέση τη βρήκα εγώ. Καλά, πάμε. Επίσης φεύγουν καραβάκια από το λιμάνι για Κάπρι. 40 ευρώ είχε το εισιτήριο. Τώρα όμως θα πάω στην παλιά πόλη, στο κέντρο. Εδώ. Περνάς από κάτω από την Καμάρα και περνάει ο κεντρικός δρόμος. Δεν έχει μεγάλα λεωφορεία τριαξονικά, τουλάχιστον εγώ δεν είδα. Και πώς θα έχει άλλωστε με αυτό το στενό δρόμο που είναι. Περνάμε, μας έδωσε, οκ. Ciao, buonasera. Δεν μου μίλησε, δεν πειράζει. Και εδώ είναι η παλιά πόλη. Είναι εντυπωσιακή. Στο ιστορικό κέντρο του Αμάλφι, που μοσχοβολά λεμόνι και φρεσκοκαβουρτισμένο εσπρέσο είναι μια καλή πρόταση για ένα διάλειμμα πριν ξεκινήσει η βόλτα. Io volare un espresso, lungo. Lungo. Grazie, signora. Από τον 7ο αιώνα η ίδια η πόλη του Αμάλφι ήταν στην πραγματικότητα μια ισχυρή και σημαντική θαλάσσια δημοκρατία με δικό της στόλο πλοίο. Ωστόσο τελικά καταστράφηκε από έναν σεισμό και το τσουνάμι που ακολούθησε το 14ο αιώνα όταν το μεγαλύτερο μέρος της πόλης βυθίστηκε στη θάλασσα. Ως αποτέλεσμα ο πληθυσμός είναι μόνο το 1/10 των αρχικών 70.000 κατοίκων. Το Αμάλφι είναι ένας συνδυασμός ιστορίας, μύθου και φυσικών τοπίων. Από τα κατάφυτα μονοπάτια, τις μαγευτικές παραλίες μέχρι τα σπιτάκια σε παστέλα αποχρώσεις που στέκονται εγκατζωμένα στην πλαγιά του λόφου. Το Αμάλφι τιμίζει πίνακα ζωγραφικής και προσελκύει χιλιάδες τουρίστες κάθε χρόνο. Αντιουόμο, έτσι λέγεται, μόλις ξεκίνησε να βρέχει, δεν πειράζει όμως. Δεξιά μου είναι Σάντα Ανδρέας η εκκλησία και προχωράμε προς τα πάνω. Εδώ είναι εμπορικός δρόμος. Παρά το μέγεθός του, το Αμάλφι είναι οργανωμένο και έχει δημιουργήσει τις υποδομές για να αποδεχτεί τους επισκέπτες του. Στο κέντρο της πόλης θα βρεις πολλά σούπερ μάρκετ, τραπεζικά καταστήματα και φαρμακεία. Νοσοκομείο δεν έχει στην πόλη, ωστόσο το πλησιέστερο κέντρο υγείας απέχει λιγότερο από 2 χιλιόμετρα από το Αμάλφι, στην περιοχή Ραβέλου. Να και το διάσημο λεμοντσέλο, που είναι και η πατρίδα του εδώ. Λεμόνια. Εδώ είναι κεντρικός δρόμος, εμπορικός να το πω έτσι, και έχει φανάρι. Για ποιο λόγο όμως? Γιατί περνάνε αυτοκίνητα. Γιατί περνάνε αυτοκίνητα και μηχανάκια, πολύ απλά, όπως όλη την Ιταλία. Μέχρι εδώ που έχω δει, παντού.
Εάν θέλεις και εσύ να κυκλοφορήσεις στο Αμάλφι με το αυτοκίνητο, λάβει υπόψη σου ότι από το Πάσχα έως τις αρχές Νοεμβρίου απαγορεύεται η κυκλοφορία αυτοκινήτων, μοτοσυκλητών και σκούτερ για όσους δεν είναι μόνιμοι κάτοικοι. Λοιπόν, είμαι στο δρόμο Λορέντσο ντι Αμάλφι, έτσι λέγεται εμπορικός δρόμος. Πάρα πολλά μαγαζιά, πιτσαρίες, τρατορίες, εστιατόρια, ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Εννοείται στόλισμα της ομάδας εδώ, Νάπολη, το έχουμε ξαναπεί, να μην το ξαναλέμε. Πρωταθλήτρια Ελλάδος, πρωταθλήτρια Ιταλίας μετά από 33 χρόνια. Σχετικά με τη διαμονή, το Αμάλφι έχει ξενοδοχεία, βίλες και ξενώνες για όλα τα μπάτζετ. Οι φθηνότερες επιλογές βρίσκονται γύρω από το Αμάλφι, λίγα λεπτά με το αυτοκίνητο από το κέντρο της πόλης. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή και οι οικογένειες με παιδιά, καθώς είναι πιο ήσυχα. Ξέχασα να σας πω και το καφεδάκι, ένα διπλό εσπρέσο, ένα μποκαλάκι νερό, 9 ευρώ. Ήταν όμως η Πιάτσα Ντουόμο, όχι στη Ρώμη, εδώ στο Αμάλφι. Επίσης η πόλη του Αμάλφι είναι εύκολα προσβάσιμη και βρίσκεται πολύ κοντά στην ακτή. Κοντά στην πλατεία της εκκλησίας, σε λίγα μόλις λεπτά με τα πόδια θα βρεθείς μπροστά σε μια σειρά από εστιατόρια και μπαρ για όλα τα γούστα. Και συνεχίζεις σε αυτό το μοτίβο. Πάρα πολλά μαγαζιά, καλοκαιρινά, αξεσουάρ και όχι μόνο, μαγιό, εντάξει μπαίνουμε στο σεζόν τώρα. Φεύγω. Λοιπόν, τι θέλω να πω τώρα για το Amalfi Coast. Οι τιμές είναι αρκετά πάνω, αρκετά ψηλά. Δεν θέλω να σας πω πόσο έχουν οι τιμές των ξενοδοχείων που είναι στην πρώτη γραμμή. Μπορείτε να το δείτε και μόνοι σας. Απλά το τριψήφιο νούμερο μη σας φαίνεται ακριβό, υπάρχουν και τετραψήφια. Λοιπόν, δεν θα πάω μέχρι το Σαλέρνο που τελειώνει η Αμαλφιάτα. Νομίζω ότι μέχρι εδώ πήραμε μια ιδέα τι γίνεται. Από τα τρία που επισκεφτήκαμε, Σορέντο έχει πολύ μεγαλύτερη γκλαμουριά, να το πω έτσι. Είναι το πιο όμορφο, είναι και το πιο μεγάλο, είναι το πιο κοντά στο Νάπολη. Στη δεύτερη θέση βάζω το Αμάλφι και στη τρίτη θέση βάζω το Ποζιτάνο. That's it. Αυτή τη στιγμή πάω να πάρω το αυτοκίνητο, να δούμε πόσα με έχουν χρέος στο πάρκινγκ. Δεν υπάρχει δωρεάν χώρο στάθμευσης στο Αμάλφι. Επομένως, η μόνη επιλογή είναι να αφήσεις το όχημά σου σε έναν από τους χώρους στάθμευσης επί πληρωμή. Πλήρωσα και το πάρκινγκ, 1 ώρα 16 ευρώ. Ό,τι δεν γίνεται με άλλα μέσα, γίνεται με λεφτά. Όλα λύνονται. Καταλάβατε? 16 ευρώ. Η δυτική ακτή του Ιταλικού Νότου είναι ένας παράδεισος ονειρεμένος. Όμορφα χωριά, σκαρφαλωμένα στα βράχια, με θέα τα γαλαζοπράσινα νερά του Τυρινικού πέλαγους, που δεν χορταίνει στιγμή να κοιτάς. Αυτή είναι η ακτή Αμάλφι και κατατάσσεται στους top προορισμούς της Ιταλίας. Το θεωρώ το απόλυτο ταξίδι χαλάρωσης, καθώς δεν έχει να επισκεφτείς πολλά μουσεία και μεγάλους αρχαιολογικούς χώρους και απλά απολαμβάνεις τις βόλτες σου με χαλαρούς ρυθμούς και ιταλικό αέρα.
Έχω σταματήσει εδώ σε ένα μπαλκόνι. Είμαι στα 1200 μέτρα υψόμετρο. Επέλεξα να γυρίσω από το Αμάλφι, από την Αμάλφι Κώστα, από άλλη διαδρομή λόγω το κόσμο που έχει και ο δρόμος μέχρι την Νάπολη. Από κάτω είναι αρκετά γεμάτος με αυτοκίνητα και κόσμο. Πέρασα από την ενδοχώρα της Καμπανίας. Πίσω μου φαίνεται η Νάπολη και όλη την περιοχή της Νάπολης. Είναι πανέμορφη. Καμιά φορά είναι καλά να βγαίνουμε από το πρόγραμμα, να βλέπουμε άλλα πράγματα, να μπαίνουμε λίγο και στα όχι τόσο διάσημα μονοπάτια, πόλεις και τοποθεσίες. Καλό είναι να βγούμε λίγο από αυτό το δρόμο. Η έναρξη ωστόσο της περίοδου ανεμιλιάς και χαλάρωσης δεν ξεκινά από τη στιγμή που πατήσουμε το πόδι μας στον τόπο των διακοπών μας, αλλά από την ώρα που κάτσουμε πίσω από το τιμόνι το αυτοκίνητό μας, τραβώντας πλώρη για το τελικό προορισμό μας. Διότι σε ένα ταξίδι η μισή γοητεία κρύβεται στο προορισμό και η άλλη μισή στη διαδρομή που ακολουθούμε μέχρι να φτάσουμε σε αυτόν. Αυτό ήταν για σήμερα. Επιστρέφω στη βάση μου στην Νάπολη για να ετοιμαστώ για τη βραδινή μας βόλτα. Napoli by night. Τα λέμε την επόμενη φορά. Bye!